Έπρεπε. Θέλαν να με υιοθετήσουν. Εκεί, στη ξένη γη. Δεν θέλησα. Θέλαν να μου κόψουν τον ομφάλιο λόρο του τόπου. Δεν ενέδωσα. Μου πρόσφεραν γη και είδωλο. Μα πάλι δεν το πήρα. Έπρεπε πριν από το θάνατό μου να επιστρέψω. Ναι, έπρεπε να επιστρέψω πάση θυσία. Εκεί. Στα παιδικά μου, στα εφηβικά μου και νεανικά μου που δεν πρόλαβα να ζήσω χρόνια. Να επιστρέψω στο σχολείο μου και να καθίσω στο μικρό ξύλινο βραδείο. Να ξανακρεμάσω στον ώμο μου και να χαϊδέψω ξανά την παλιά μου κιθάρα. Να επιστρέψω στη θάλασσά μου, να κολυμπήσω στα ίδια γάργαρα της νερά. Να διαβώ τους πορτοκαλαιώνες μου, την ευωδία των ανθών τους, να μυρίσω. Θέλω να πάω στο σπίτι μου ξανά, να αγκαλιάσω το γονιόν μου τις αθάνατες ψυχές, να νιώσω τη στοργή τους που μου στέρισαν οι άλλοι. Θέλω να πω ξανά στην εκκλησιά μου, να ανάψω ένα κερί, να σηκώσω τα εξαπτέρυγα και να ακούσω το όσανα. Έπρεπε, πριν διαβώ στα λιμέρια του άδου, να επιστρέψω, να ξαναπερπατήσω όλα των γονιών μου τα παλιά μονοπάτια. Και επέστρεψα. Μα βρήκα χαλάσματα. Γύρεψα, μα δεν βρήκα τον πατέρα μου και τη μητέρα μου. Και γύρεψα τη δικαιοσύνη. Μα μου είπαν πως αυτή πέθανε προπολού. Και έπειτα γύρεψα την ειρήνη. Μα μου είπαν ότι την σκότωσαν οι μεγάλοι κι αυτοί. Αναπνέω το θωρό αέρα και μου καίει τα σωτικά. Ανεμοδέρνουν το κορμί μου άγριοι αέριδες και από τα 4 σημεία του ορίζοντα. Μάταια όψυχτη. Το κορμί μου ρίζωσε ξανά σε τούτη τη γη. Έβγαλε ρίζες που θα με κρατάνε όρθιο μέχρι την Ανάσταση. Καλησπέρα σας. Έντιμη κύριε Δήμαρχε, έντιμη κύριε Βουλευτή, κύριε Κοινοτάρχη Ριζοκαρπάσου, κύριε Κοινοτάρχη Γιαλούσας, αγαπητοί Πρόεδρε του Σωματείου των Ριζοκάρπασων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί Καρπασίτες και Καρπασίτισσες, αγαπητοί φίλοι και φίλες, κυρίες και κύριοι. Δεν υπήρχε πιο ωραίο ξεκίνημα από αυτή την υπέροχη Ευαγγελία, από το βήμα «Έπρεπε» του Ηλία Μανιταρά, που ακούσαμε από τον αγαπητό Λουκά Χάματσο και στη συνοδεία τον μαέστρο της χοροδίας του Δήμου Λάρνακας, τον Ανδρέα τον Γεροντέμι. Σας καλωσορίζω λοιπόν απόψε στη στέγη μας, στη στέγη Γραμμάτων και Τεχνών Λάρνακας, σε αυτή την παρουσίαση της πρώτης ποιητικής συλλογής του αγαπητού φίλου και μέλους μας της πολιτιστικής κίνησης Λάρνακας, του Ηλία του Μανιταρά, με τον εμβληματικό τίτλο «Έπρεπε» από τις εκδόσεις ΡΟ. Η απόψινή εκδήλωση συνδιοργανώνεται από την πολιτιστική κίνηση Λάρνακας και από τον ίδιο τον δημιουργό. Τελεί βεβαίως υπό την αιγίδα του αγαπητού μας Δημάρχου και αποτελεί μια μεγάλη τιμή για όλους εμάς, για όλες εμάς, καθώς φιλοξενούμε το έργο ενός ανθρώπου που ζει κυριολεκτικά ανάμεσα στις δύο όψεις της Κύπρου. Το ελεύθερο μέρος και το κατεχόμενο, το πριν και το μετά. Και γράφει
με τη δύναμη της εμπειρίας, της μνήμης και βεβαίως της αντίστασης. Η ποίηση του Ηλία Μανιταρά δεν είναι μόνο λογοτεχνία, είναι μαρτυρία. Είναι μια ήσυχη αλλά ισχυρή αντίσταση. Είναι ένας ύμνος στους ανθρώπους που δεν ξέχασαν, γιατί έζησαν. Η συλλογή έπρεπε. Είναι γεμάτη τόπους, αγαπημένους τόπους, υπέροχους τόπους. Είναι γεμάτη πρόσωπα, αγαπημένα πρόσωπα, τίμια πρόσωπα. Είναι γεμάτη λέξεις, μνήμη. Είναι μια εσωτερική επιστροφή κυρίως, αλλά και ένα κάλεσμα προς όλους εμάς, προς όλες εμάς, να επανεγκαταστήσουμε μέσα μας ό,τι αληθινό και ριζωμένο.